Συνομιλήσουμε με τον κύριο Γιάννη Αργυρό. Αν δεν κάνω λάθος, θα με διορθώσει. Είναι αντιπρόεδρος, μάλλον στο Διοικητικό Συμβούλιο. Με διορθώνετε αν τα λέω λάθος, κύριε Αργυρέ. Καλό απόγευμα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σας. Αντιπρόεδρος δεν είστε στο Συμβούλιο? Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Κύριε Αργυρέ, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο. Εμείς εδώ έχουμε φιλοξενήσει όλες τις απόψεις των συνεταιριστών και της Επιτροπής, όπου αντιτίθεται στη διαδικασία του Διοικητικού Συμβουλίου. Όμως, από την άλλη, μέσα στη συζήτηση θέλουμε να βάζουμε και ρεαλιστικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, προσπαθούμε λίγο να κατανοήσουμε, κάτω από αυτά τα δύσκολα οικονομικά δεδομένα που υπάρχουν για τον συνεταιρισμό, ποια είναι η σωστή λύση. Το δικό μου το ρεπορτάζ λέει, δεν ξέρω, ότι μεθαύριο στην Γενική Συνέλευση που θα γίνει με τηλεδιάσκεψη θα υπάρχει μια πρόταση βελτιωμένη σχετικά με αυτό που έχει προτείνει η κακή τράπεζα, το Fund. Θα ήθελα λίγο να μου πείτε το δικό σας σκεπτικό, γιατί είναι η πρώτη φορά που μιλάμε στο δημόσιο λόγο και θα θέλαμε να μοιραστούμε την άποψή σας. Ναι, καταρχήν καλησπέρα σε εσάς, στους θεατές σας και στους ακροατές. Έτσι, τους ακροατές. Έτσι. Βεβαίως, ναι. Θέλω να τονίσω ότι είμαστε σε μια δύσκολη κατάσταση. Εδώ και κάποια χρόνια το αγροτικό συνεταιρισμός, εν όψει το ότι γενικότερα η κατάσταση έχουν μειωθεί οι παραγωγές, αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν έχουμε εινοποιείο δικό μας για να μπορούμε να εινοποιήσουμε. Mm-hmm. Με άδεια εννοώ, έτσι. Ναι. Και είναι και ασύμφορο, γιατί υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα ότι δεν είναι μεγάλες ποσότητες. Mm-hmm. Και βγαίναμε ακριβά και βρεθήκαμε εκτός αγοράς. Αυτό ήταν το πιο κύριο θέμα. Και μετά έχει να κάνει και με την ποιότητα, βέβαια, γιατί έχουν γίνει καλύτερες φυτείες, έχουν αλλού στην υπόλοιπη Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο φυσικά. Και δυστυχώς εμείς βρισκόμαστε σε δυσμενή θέση εναντί mm-hmm. των άλλων. Οι άλλοι είναι πλεονεκτικά. Mm-hmm. Γιατί έχουν μεγαλύτερες ποσότητες και φυσικά μπορεί να έχουν και κάποιες ποιότητες πιο καλύτερες. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα στην αγορά να βγαίνουμε έξω. Από εκεί και πέρα αρχίσαν τα προβλήματα του συνεταιρισμού. Όπως γνωρίζουμε όλοι, όπως όλα τα χρόνια υπήρχαν τα προβλήματα και με το πυρηνολογείο που δημιούργησε τεράστια χρέη. Mm-hmm. Και παρόλο τις προσπάθειες του κράτους μας διέγραψε ένα μεγάλο ποσό πριν κάποια χρόνια, γύρω στα 5-400 περίπου. Έμεινε ένα ποσό, ένα 718, το οποίο αυτό έμενε σε αλληλόχρεο λογαριασμό, σε μια ειδική σύμβαση. Mm-hmm. Μέχρι να πουληθεί το οικόπεδο της Βασιλικής, το οποίο εκτιμάται περίπου αυτά τα χρήματα, και ένα μικρό κομμάτι που είναι στο κάστρο. Mm-hmm. Γιατί υπάρχουν τρία κομμάτια εκεί. Mm-hmm. Λοιπόν, αυτό πήγε να γίνει γύρω στο 2007. Έφτασε σε ένα σημείο να τελειώσει, να το πάρει ο Δήμος τότε Απολωνίων. Ναι. Αλλά δυστυχώς όταν άλλαξε η Δημοτική Αρχή και ήρθε η άλλη Δημοτική Αρχή, έφυγε δηλαδή ο κύριος Μελάς που ήταν Δήμαρχος και το Συμβούλιο εκείνο, ήρθε ένα επόμενο Συμβούλιο του κυρίου Λογοθέτη, ναι, το οποίο δυστυχώς απόρριψε όλα που ήταν έτοιμα και το δάνειο είχε βγει από το παρακαταστικών και δανείων και είχαν βγει και κάποια χρήματα από τη σάτα που έπαιρνε τότε ο Δήμος. Μάλιστα. Σημειωτέων ο Δήμος Απολωνίων τότε έπαιρνε σάτα όσο παίρνει όλος ο Δήμος σήμερα Λευκάδος. Mm-hmm. Ήταν πιο πολλά τα χρήματα που έπαιρνε το κράτος σε σάτα. Σωστά. Έτσι, όχι μόνο στο Δήμο Απολωνίων, αλλά όλη την Ελλάδα. Ήταν άλλες εποχές. Το αποτέλεσμα είναι χάθηκε εκείνη η σύμβαση και δεν κατάφερε, δηλαδή εκείνη η ευκαιρία, mm-hmm, να πάρει το οικόπεδο ο Δήμος, γιατί έγινε το Δημαρχείο μπροστά από το οικόπεδο της Βασιλικής, του ΤΑΟΛ. Το ΤΑΟΛ είχε ένα οικόπεδο το οποίο το είχε αγοράσει από τη Βότρης. Τώρα αυτό μιλάμε για ποια περιοχή, κύριε Αργυρέ, επειδή μπερδεύτηκα. Μισό λεπτό, ναι. Χάθηκε αυτή η ευκαιρία να λυθεί το θέμα του χρέους. Εκεί είναι το θέμα. Από εκεί ξεκινάει λοιπόν μια περιπέτεια. Mm-hmm. Όπου μετά από ένα διάστημα έκλεισε και το εινοποιείο, ήρθε σε δυσμένεια ο συνεταιρισμός και δεν μπορούσε να πληρώσει το δάνειο, τρία κομμάτια του δανείου από αυτά που υπήρχαν, ούτε και να γίνει πόλη σε αυτήνη. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να έρθουμε σε μια δύσκολη κατάσταση σήμερα και να καλούμαστε από το 18 που είμαστε στη διοίκηση να μπορέσουμε να λύσουμε αυτό το θέμα. Εφτάσαμε λοιπόν στο διατάφτα να γίνονται κουβέντες
και με την, με την, και με τη συνέλευση που έχει ξαναγίνει το 19, βρέθηκε το θέμα να φύγει, να πουληθεί το, να νοικιαστεί το κάστρο. Αλλά τι συνέβη? Αυτοί που θέλουν να πάρουν το κάστρο δεν μπορούν να επενδύσουν εφόσον χρωστάμε εμείς. Mm-hmm. Γιατί μπορεί η τράπεζα, οι διαχειριστές, δηλαδή αυτό το φαν που είναι τώρα η PQA συλλεγόμενη, η PQA συλλεγόμενη, μπορεί αυτό να το, να βγάλει το ακίνητο αυτό σε πληστηριασμό, αν εμείς δεν είμαστε εντάξει. Και φυσικά να χάσουν την επένδυσή τους. Και δεν προχωρήσανε στην επένδυση, μας ζητάγανε διακαώς να κάνουμε να είναι ξεδεσμευμένο. Ωραία. Εμείς όμως δεν είχαμε λεφτά να πληρώσουμε κοντά στα 2.800 που υπάρχει σήμερα χρέος, mm-hmm. να πληρώσουμε όλο αυτό. Κύριε... μαζί και με, τις, θέλω... με τον 700, κύριε Αργυρέ, και τρέχουμε θέλω να με ένα εκατομμύριο, τρέχουμε 100.000 στόχους. Ωραία. Απλά θέλω να τα πω, να τα καταλάβει λίγο ο κόσμος. Επειδή χαίρομαι γι' αυτό, απλά δεν θέλω να το πάμε, επειδή είναι περιορισμένος ο χρόνος, πάρα πολύ μακριά, για να εστιάσουμε λίγο στο σήμερα. Γιατί, επειδή έχουμε φιλοξενήσει και τον πρόεδρο και επειδή γίνανε κάποια στιγμή προσπάθειες για να ρυθμιστούν κάποια χρέη, όπου μια παρελθοντική διοίκηση δεν πλήρωνε αυτά τα οποία είχαν συμφωνηθεί, γιατί όπως είπατε και εσείς λίγο πριν, το κράτος, δεν ξέρω, οι τράπεζες έχουν χαρίσει χρέη στο συνεταιρισμό. Θέλω λίγο, να μείνουμε στο που είμαστε σήμερα. Αυτό το ιστορικό είναι χρήσιμο, μας είπατε, το έχουμε ακούσει, μας το έχει πει και ο κύριος Μελάς, μας το έχει πει και ο πρόεδρος, αλλά θέλω λίγο να κατανοήσουμε το σήμερα. Γιατί έχω την εντύπωση ότι όταν ένας συνεταιρισμός ή οποιοδήποτε βρίσκεται σε κακή κατάσταση και η τράπεζα είναι από πάνω, δεν ξέρω πόσο μπορεί να επιβάλλει τους δικούς του όρους. Και θέλουμε λοιπόν, έχω καταλάβει εγώ ότι ο συνεταιρισμός είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Αν έχω λάθος αίσθηση, θέλω να μας πείτε τι μπορεί διαφορετικό να γίνει με βάση τον τρόπο που διαπραγματεύεται η κυβέρνηση, πήγα να πω, η διοίκηση τη δεδομένη χρονική στιγμή. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, έγιναν αρκετές προσπάθειες, πήγαμε πάνω. Μιλήσαμε με αυτούς, ήταν πάρα πολύ εριστικοί σε αυτά που θέλανε, mm-hmm. γιατί είναι διαχειριστές. Τα χρήματα είναι της Τράπεζας Ελλάδος. Ναι. Γιατί εφήβγαμε από την τράπεζα, την κακή, δηλαδή στην αγροτική, την καλή, αντί να πάμε στην Πειραιώς, ναι. επειδή μείναν από το 12 πλήρωτα Ακριβώς. κάποια μικρά δάνεια από αυτά, όχι το μεγάλο το 1.700 που δεν ήταν δάνειο, αυτό mm-hmm. ήταν αλληλόχρεος λογαριασμός, ναι. άμα πουληθούν τα οικόπεδα εκείνα. Mm-hmm. Εμείναν απλήρωτα κάποια λίγα λεφτά, γύρω στις 60-80.000 νομίζω το χρόνο, που τώρα θα είχαν εξοφληθεί βέβαια. Mm-hmm. Γιατί υπήρχε ένα τεράστιο, υπήρχαν διάφορα άλλα θέματα και τα αφήσαν απλήρωτα η διοίκηση του κυρίου Λιβιτσάνου τότε. Mm-hmm. Το αποτέλεσμα είναι ότι περάσαμε στην κακή αγροτική. Σωστά. Και η κακή αγροτική την πήρε λοιπόν η PQA σαν διαχειρίστρια εταιρεία, mm-hmm. και ζητά από εμάς τώρα αυτά τα χρήματα που είναι γύρω στο 1 εκατομμύριο και 4.000 ως το 19, mm-hmm. και γύρω στο 1% και κάτι ψηλά τώρα, το τέλος του 20. Λοιπόν, ζητάνε αυτά, αλλά για να πάρουν, να πάρουν και αυτά, ζητάνε και τα προηγούμενα. Αυτό που είναι αλληλόχρεος λογαριασμός. Και δεν τον δέχονται ότι είναι λογαριασμός αλληλόχρεος. Αυτό είναι το αξιοσημείωτο. Mm-hmm. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα στην ουσία. Ωραία. Και ό,τι πουληθεί τώρα, εντάξει, να βγει, έχουν αποφασίσει η συνέλευση να πουληθούν κάποια κίνητα. Τα οποία, ένα από αυτά είναι το κάστρο, μια και δεν μπορούμε να το φτιάξουμε. Mm-hmm. Εμείς δεν μπορούμε να το φτιάξουμε, δεν μπορούμε να το λειτουργήσουμε σαν ξενοδοχειακή μονάδα, γιατί θέλει πάνω από 8 με 10 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Για να γίνει αυτό το πράγμα. Αυτοί λοιπόν που θέλουν, που ενδιαφέρονται, το πάρουν. Θα κάνουν μια ξενοδοχειακή μονάδα εκεί πέρα, γιατί μπορεί να μετατραπεί αυτό. Παρόλο που βρίσκεται σε ζώνη Α, mm-hmm. μπορεί να μετατραπεί, γιατί είναι υπάρχον κτίριο. Ωραία. Ναι. Ναι. Θέλω όπως λίγο και να... δίπλα mm-hmm. και το του Δήμου. Ωραία. Θέλω λίγο να σας ρωτήσω. Το δημοτικό τουριστικό. Mm-hmm. Ναι. Επειδή μιλήσαμε και μας το είχε πει και ο κύριος Μελάς και μάλιστα μου έφερε ένα παράδειγμα, ο κύριος Μελάς, το κτήμα του κύριου Καλκάνιο, που είναι πόσα στρέμματα και ουσιαστικά δεν μπορεί να χτίσει όσο θέλει, αν το λέω καλά. Αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να χτίσει καθόλου. Καθόλου. Με την ακρίβεια. Καινούριο κτίριο δεν μπορεί να κάνει. Μπορεί να επενδύσει μέσα στο ίδιο. Μάλιστα. Μπορείς να κάνεις δουλειά μέσα στο ίδιο το υπάρχον.
Απλά το ανακοινίζεις και το κάνεις όπου υπάρχουν σχέδια, υπάρχουν ανθρώποι που ξέρουν όλες αυτές τις δουλειές και τα βήματα, γιατί εμπλέκονται πάρα πολλές υπηρεσίες. Να σκεφτείτε ότι αυτό για να βγει μπροστά θέλει αρκετές αδειοδοτήσεις. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, είναι πάνω από 35. Σωστά. Και νομίζω ότι αυτό ήταν και αποτρεπτικός παράγοντας σε επενδυτές, γνωρίζοντας για παράδειγμα το τι πρέπει να αντιμετωπίσουν. Δηλαδή, θέλω να πω και θέλω λίγο να καταλάβουμε αυτό. Ναι, για τον απλό επενδυτή είναι αυτό. Ότι δεν μπορεί, πρέπει να είναι πολύ γνώστες για να προχωρήσουν σε αυτό το αντικείμενο. Ωραία, ωραία. Θέλω λίγο να μας εξηγήσετε. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, για να διαχειριστεί το χρέος του συνεταιρισμός, δυστυχώς, γιατί από ό,τι μου είπε και ο κύριος Μελάς και ο πρόεδρος, πάτε στην Αθήνα και ό,τι και παρεμβάσεις και αν γίνονται, γυρνάνε και σας λένε και οι υπουργοί, έχετε περιουσία. Εδώ πέρα τώρα με το νέο πτωχευτικό κώδικα παίρνουν σπίτια. Έχεις περιουσία, σου λέει και ο υπουργός, σου λέει και η τράπεζα. Σωστά. Πούλησε για να μπορέσεις να ρυθμίζεις τα χρέη σου. Ποια είναι η καλύτερη δυνατή λύση σύμφωνα με τη δική σας εκτίμηση? Γιατί κοιτάξτε εδώ. Πριν μου απαντήσετε, να σας πω ότι ο πρόεδρος μου είπε πριν 15 μέρες ότι αν δεν γίνει γενική συνέλευση και αν δεν πάρθουν αποφάσεις, είμαστε μία ανάσα πριν το λουκέτο. Είναι υπερβολική η εκτίμησή του αυτή? Εντάξει, ο πρόεδρος έχει έρθει, μπορώ να πω, έχει έρθει σε πιο πολλές φορές σε επαφή με τους. Ως πρόεδρος και εκπρόσωπος του συνεταιρισμού, έχει έρθει πιο πολλές φορές σε επαφή με, με την BQH, οπότε μπορεί να γνωρίζει κάτι λίγο παραπάνω. Όμως, που μπορεί να μην το γνωρίζω εγώ αυτή τη στιγμή, όμως σε εμάς, έτσι, φαίνεται η προσπάθεια τόσο καιρό που γίνεται. Εδώ όμως τίθεται ένα θέμα. Όλα τα δάνεια, τι γίνεται, τι κάνουν αυτοί όλοι όσοι ρυθμίζουν αυτή την εποχή? Δημιουργούν ένα κακό τετελεσμένο. Δηλαδή, σου λέει, κύριε, πόσα μου χρωστάς, ας πούμε, μου χρωστάς αυτά τα λεφτά, έτσι. Εγώ θα στα εκτοκίσω μέχρι τότε, δηλαδή θα σου βάλω τόκο από τότε μέχρι τότε και θα μου δώσεις αυτά τα λεφτά. Εάν εσύ κάνεις μια ρύθμιση, όπως βγαίνει και στο νόμο Κατσέλη δυστυχώς, και μου πληρώνεις ένα ποσό που θα σου βγάλω μέχρι ένα διάστημα, 4 χρόνια, αν δεν έχεις περιουσία, μετά διαγράφεται. Εδώ πρέπει να πληρώσω τα 4 χρόνια. Κάπως έτσι λοιπόν το σκεπτικό είναι και αυτό των νόν. Εμείς, ναι μεν θα σας χρεώσουμε όλα τα ποσά των τόκων, αλλά σας βάλουμε ρήτρα ότι εμείς το 1,5 εκατομμύριο, 1,300 πόσο θα μείνει με 400 ακόμα πρέπει να διευκρινιστεί αυτό, όταν διευκρινιστεί θα το βρούμε. Το υπόλοιπο δηλαδή, αφού γίνει η πώληση του κάστρου, αφού περάσει από τη συνέλευση, αφού φτάσουμε στο σημείο να υπογράψουμε με αυτούς, θα πρέπει εμείς μέσα στα επόμενα 2 χρόνια και μέσα στα επόμενα να πουλήσουμε άλλο περιουσιακό στοιχείο και να γλιτώσουμε όλα τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Και πρέπει να τηρηθεί από όποια διοίκηση και αν είναι πάρα πολύ αυτό, επιτακτικά πάρα πολύ με προσοχή οι πληρωμές κάθε μήνα και τα διαθέσιμα του συνεταιρισμού. Ωραία. Και όλο το Ωραία. Πλάνο, δηλαδή το πακέτο, το οικονομικό πακέτο, το χρηματοοικονομικό, πρέπει να τεθεί με πάρα πολύ προσοχή να μπορέσουμε να περάσουμε το σκόπελο, ειδικά του δεύτερου έτος που ζητάνε ένα μεγάλο ποσό. Μάλιστα. Και μετέπειτα γλιτώνει όμως η περιουσία του συνεταιρισμού και μπορεί να αναταχθεί μετά. Το θέμα είναι βέβαια ότι το παραγωγικό μοντέλο αυτή τη στιγμή δεν βοηθάει. Ναι. Δεν βοηθάει γιατί υπάρχει απαξίωση των τιμών. Αυτό είναι το κακό. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Ναι, δυστυχώς αυτό είναι. Χρεοκοπούν επιχειρήσεις έτσι απλά τώρα. Μα τι λέτε τώρα. Ναι, εγώ προσπαθώ λίγο, επειδή υπάρχει από την Επιτροπή των Αγροτών μία έντονη αντίδραση στους χειρισμούς της διοίκησης. Και μάλιστα τους φιλοξενήσαμε και εδώ την προηγούμενη εβδομάδα και είπε και ο κύριος, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, μην τον αδικήσω, ότι εντάξει, και να μην υπάρχει ο συνεταιρισμός, σε ποιον θα λείψει, για παράδειγμα, βάζοντας και ένα ιδεολογικό πρόσημο στην συζήτηση. Απλά θέλω λίγο να μου πείτε εσείς, ο κύριος Βλάχος το είχε πει, για να μην αδικώ. Θέλω λίγο να μου πείτε. Σωστά δεν πράττει η διοίκηση που πρέπει να κάνει με τηλεδιάσκεψη ένα διοικητικό συμβούλιο για να πάρθουν αυτές οι αποφάσεις, καθώς ο χρόνος πιέζει? Ο χρόνος πιέζει. Κοιτάξτε, εγώ ήμουν από αυτούς που
που σχεδόν μειοψήφισα σε αυτό, είπα να γίνει διαζώσεις. Mm-hmm. Δεν περιμέναμε βέβαια την εξέλιξη αυτή, ότι θα μπούμε πάλι σε lockdown. Ναι. Δυστυχώς, δηλαδή πριν δύο μήνες ας πούμε δεν φαινόταν κάτι τέτοιο, τρεις. Mm-hmm. Δηλαδή δεν ήταν πολύ, πολύ εμφανές ότι μπορούσε να συμβεί. Λοιπόν, τώρα που προέκυψε αυτό το θέμα, υπάρχει ένα θέμα εκεί, αλλά πρέπει να ακούσουμε όλες τις πλευρές. Mm-hmm. Αυτό είναι το θέμα. Κάποιοι λένε ότι δεν μπορώ να μπω, δεν μπορώ να συμμετάσχω και δεν μπορώ. Έχουν ένα δίκιο, γιατί σωστά, δεν γνωρίζουν. Mm-hmm. Βέβαια, ο νόμος βγαίνει και λέει ότι κυρία δεν μπορεί να έχει άγνοια νόμου. Είναι και ένα θέμα. Αλλά η διοίκηση, ας πούμε, εν πάση περιπτώσει με 4-3, το έφερε το θέμα στην να γίνει τηλεδιάσκεψη. Ξέρετε τι προσπαθώ να καταλάβω. Στο ΔΣ οι πλειοψηφίες αυτά είναι. Δηλαδή μπορεί η δική μου γνώμη να μην ακούστηκε. Τι να κάνουμε τώρα. Και το θέμα δεν είναι ότι αυτό το θέμα θα λυθεί, κύριοι, με μία μόνο συνέλευση. Σωστά. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα, γιατί ζητάνε, επιτακτικά αυτοί μας ζητάνε να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να... Δεν ξέρω αν θα μπορέσουν να τα ακολουθήσει ο συνεταιρισμός. Μάλιστα, μάλιστα. Οικονομικά. Ναι. Δηλαδή ζητάνε κάθε μήνα να τους στέλνουμε ένα δελτίο. Το ότι αν οφείλουμε στην εφορία, αν οφείλουμε στο... Άρα λοιπόν είναι ασφικτική η κατάσταση από την πλευρά του ΦΑΝΤ. Ναι, ναι. Και εδώ λοιπόν αν τώρα... υπάρχει, δηλαδή θα παρακολουθούν στενά το θέμα. Βέβαια μας δίνεται η ευκαιρία να γλιτώσουμε. Mm-hmm. Προσέξτε, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Για πείτε και μας. Αυτό πρέπει να κουβεντιαστεί και να γίνει κατανοητό σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό πρέπει να συμμετάχουν κιόλας. Να συμμετέχουν, ναι, και στη συνέλευση, αλλά γενικώς να συμμετέχουν, να ρωτάνε. Mm-hmm. Δεν ρωτάει πολλοί κόσμος, επειδή δεν υπάρχει ενδιαφέρον, δεν υπάρχει δηλαδή παραγωγικό ενδιαφέρον. Ασχολούνται και με άλλες δουλειές. Είναι ετεροεπαγγελματίες οι πιο πολλοί. Mm-hmm. Έτσι, οι πιο πολλοί συμμετέχοντες στο συνεταιρισμό είναι ετεροεπαγγελματίες και άλλοι δεν ασχολούνται καν. Εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γιατί παλιά υπήρχε, ζούσε ο κόσμος από αυτό το συνεταιρισμό. Σωστά, σωστά, σωστά. Ήτανε και 4.000 και μέλη πλέον, αλλά ζούσαν, ήτανε τότε η πρώτη επιχείρηση στο νησί. Mm-hmm. Τώρα όμως. Κύριε Αργυρέ, είναι αλήθεια αυτό. Τα πράγματα, ναι. Και εδώ πέρα όμως τώρα, γιατί υπήρξε και μια κριτική και από συνεταιριστές ότι δεν ανταποκρίνεται στο ρόλο που θα έπρεπε ο συνεταιρισμός. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα μπει στην ατζέντα, αλλά όταν αυτή τη στιγμή πρέπει να σωθεί ο συνεταιρισμός, θα πρέπει για να μπουν οι σωστές βάσεις, να μπει σε μια τροχιά. Εγώ ξέρετε τι δεν έχω καταλάβει ακόμα. Φιλοξένησα τον πρόεδρο, ο οποίος είπε ότι του γίνεται μια επίθεση και έχει γίνει μια επίθεση στο πρόσωπό του για τον τρόπο που λειτουργεί. Ακούγονται στα καφενεία, ξέρετε πώς λειτουργούν τώρα στα καφενεία, τι συμφωνίες μπορεί να έχουν πάρξει από πίσω. Θεωρείτε ότι επειδή είστε χρόνια στο συνεταιρισμό, ένας πρόεδρος που αυτή τη στιγμή έχει αυτή, εγώ νιώθω ότι έχει μια θηλιά στο λαιμό αυτή τη στιγμή. Βεβαίως έχει. Και έβαλε και το κεφάλι του στον τρουβά, να το πω έτσι, με την οφειλή που είχαμε, που προέκυψε από το 2015, mm-hmm. που ενώ τότε, οφείλω να το πω και αυτό, ενώ τότε η εταιρεία που διαχειριζόταν το ξενοδοχείο ήταν υποδικαστική προστασία με μία απόφαση ενός ανθρώπου, έτσι, ή θέλετε τους ξεγέλασε, ή θέλετε στο συμβούλιο εκείνη την εποχή, ή το έκανε αυτός για κάποιους λόγους προσωπικούς του, έκανε έξωση χωρίς να υπολογίσει τις συνέπειες και χωρίς να έχει δικαστική καθαρή απόφαση στα χέρια του, γιατί ήταν υπό αναστολή η εταιρεία, ήταν προστασία του δικαστηρίου. Μάλιστα. Και κατάφερε και το έκανε μία έξωση και σήμερα καλούμαστε να πληρώσουμε γύρω στα 300 χιλιάρικα από εκείνη τη φορά σε ασφαλιστικές εισφορές. Mm-hmm. Γιατί μείναν οι ασφαλιστικές εισφορές απλήρωτες. Σωστά. Και από αυτά τα λεφτά που θα πουληθεί ακίνητο, 200 και χιλιάρικα θα πάνε σε αυτό. Και τόσα χρόνια έχουμε θηλιά στο λαιμό. Και έβαλε θηλιά ο πρόεδρος προς τιμήν του στο λαιμό. Γιατί αν δεν πληρωνόταν κάτι, πήγαινε μέσα. Μάλιστα.
Μέχρι πρότινος. Το λέτε εσείς, ξέρετε, εγώ προσπαθώ να μεταφέρω γιατί έχω και αρχίζουν και τα μηνύματα. Δηλαδή τώρα να πάνε να συμμετέχεις σε ένα συνεταιρισμό και να σε πάνε μέσα για 300.000 ευρώ χρέη. Καταλαβαίνετε. Προσπαθώ. Δεν έχεις κάνει τίποτα. Μου ήρθε. Και θέλω λίγο το σχόλιο σας αναφορικά με την εκτίμηση της περιουσίας του ΤΑΟΛ. Γιατί κάπου διάβασα, δεν την έστειλε σε εμάς ο κύριος Λιβιτσάνος, μία επιστολή που έδωσε στη δημοσιότητα. Μπορεί ο άνθρωπος να μην έχει το email μας. Έχουμε λάβει κατά καιρούς επιστολές του, μπορεί να μην το έχει πλέον. Δεν την είδαμε εμείς εκεί, δεν την δημοσιεύσαμε. Εμείς δεν μας ήρθε. Και επειδή την διαβάζουμε σε άλλα site, μπορεί να μην θέλει να δημοσιευτεί στο δικό μας. Με αυτή τη λογική δεν την δημοσιεύσαμε για κανένα άλλο λόγο. Και κάνει μία εκτίμηση της περιουσίας και λέει ότι για παράδειγμα το κάστρο αξίζει 5 εκατομμύρια ευρώ και οτιδήποτε. Να σας ρωτήσω κάτι και με τη δική σας εμπειρία. Στα δεδομένα του 2020 δεν υπάρχουν ελεγκτικοί μηχανισμοί να κρίνουν πόσο πλέον αποτιμάται μια περιουσία. Δηλαδή, σε αυτή τη συζήτηση και την αντιπαράθεση που υπάρχει στο πόσο, για παράδειγμα, θα αξιοποιηθεί αυτό το περιουσιακό στοιχείο, δεν υπάρχει το... ένα μέσο να τα ελέγχει όλα αυτά. Ναι. Αντιλαμβάνομαι την ερώτηση και θα σας απαντήσω. Κοιτάξτε, υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί οι οποίοι δουλεύουν με συγκεκριμένους τρόπους από κάποιους εκτιμητές. Ναι. Το θέμα είναι τι στοιχεία θα του δώσεις. Μάλιστα. Θέλει επαρκή στοιχεία. Όταν λέμε επαρκή, σε αυτή την περίπτωση πιστεύω ότι δεν και από τις δύο εκτιμητικές εταιρείες και μία τρίτη που ήρθε πρόσφατα, λοιπόν, δεν υπήρχαν ή δεν λάβαν υπόψη τους οι εκτιμητές τα στοιχεία όπως έπρεπε να τα λάβουν. Εμείς στο κάστρο έχουμε ένα βιομηχανικό ακίνητο. Δεν έχουμε κανένα ξενοδοχείο. Mm-hmm. Το οποίο μπορεί να μετατραπεί με μία άδεια να γίνει ξενοδοχειακό συγκρότημα. Το οποίο θα πάρει από το ΕΣΠΑ αρκετά χρήματα αν μπει στο ΕΣΠΑ. Mm-hmm. Και γι' αυτό περισσότερο δεν έγινε η business αυτή που θέλανε να κάνουν τόσα χρόνια που ακούμε με την εταιρεία που ακούγαμε. Μάλιστα. Λοιπόν, όταν φτάσαμε στο διατάφτα, μας λένε εμείς κύριε το θέλουμε εξεδεσμευμένο. Εξεδεσμευμένο δεν είναι αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Πολλές επιχειρήσεις βεβαίως προηγουμένως και επιδοτηθήκανε και έκανε δουλειές σε δεσμευμένα κινητά. Δεν σημαίνει όμως τίποτα αυτό, γιατί πληρώνουν το ενίκιο αυτοί που τα έχουν, δεν θέλουν να τα χάσουν. Εμείς όμως, εγώ θα σας πω κάτι άλλο. Προέκυψε λοιπόν ένα ποσό 100.000 σαν ενίκιο, όπως αν προχώραγε συμφωνία. 100.000 δεν δίνει κανείς όταν μια περιουσία εκτιμάται στην τιμή που είναι σήμερα. Την τιμή που μας δώσανε προσφορά η εταιρεία. Mm-hmm. Η εταιρεία λοιπόν μας έδωσε μία προσφορά από την πρώτη στιγμή κιόλας, η οποία δεν ήταν και απορρίφθηκε το Μάρτιο μήνα στο Συμβούλιο. Απορρίφθηκε ομόφωνα. Ναι. Τώρα λοιπόν που ξανάδωσε, δεν απορρίφθηκε ομόφωνα, επέρασε με 6-1. Ο ένας ήμουν εγώ ο οποίος διαφωνώ στην τιμή που στείλανε. Όμως είναι και το θέμα του Συμβουλίου. Έπρεπε να το φέρουμε αυτό mm-hmm. με μια τιμή ξεχωριστή. Έπρεπε να βάλουμε εμείς την εκκίνηση. Δικό μας είναι, εμείς το πουλάμε. Η συνέλευση είπε το 19, πουλήστε το κάστρο, ένα μεγάλο ακίνητο, να πουλήσουμε το κάστρο, να ρυθμίσουμε την τράπεζα ή να την ξεχρεώσουμε. Δεν είπε να το πουλήσουμε για το τίποτα ή για τα πολύ λίγα χρήματα που μας δώσαν αυτοί. Αυτή λοιπόν, αφού δεν βάλαμε, δεν μπήκε τιμή. Γιατί σα λέω, το ΔΣ παίρνει αποφάσεις με ψήφους. Ναι. Είμαστε 7. Ο ένας ή οι δύο δεν φτάνουν. Πρέπει να έχει. Ναι, αλλά μειοψηφίσατε μόνο εσείς. Δηλαδή, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά θέλω να πω ότι. Εγώ η άποψή μου ήταν ότι έπρεπε να μπει ελάχιστη τιμή να μας λύσει το πρόβλημα. Ναι. Να λύσει το πρόβλημα εμάς αυτή τη στιγμή. Το αντεπιχείρημα ποιο ήταν όμως, κύριε Αργύρη. Να είναι γύρω στα 3 εκατομμύρια, αυτή ήταν η πρότασή μου. Και για τα άλλα κίνητα είχα πρόταση το πόσο θα πρέπει να μπει το καθένα, στο οποίο εκεί δεν έχουμε πρόβλημα στα άλλα γιατί είναι κοντά εκεί. Δεν Σωστά. έχουμε τεράστια διαφορά. Απλά θέλω να πω ότι... Αν αυτό πέρναγε, mm-hmm. Σήμερα δεν θα είχαμε αυτή την αντίδραση από τους κατοίκους της Ορεινής Λευκάδας. Ναι, αλλά το ζήτημα είναι, βοηθήστε με αν κάνω λάθος. Αυτό που θέλει το ΔΣ να περάσει σημαίνει ότι θα γίνει και αποδεκτό από την εταιρεία. Ναι, είναι και αυτό ένα θέμα. Αν θα γινόταν, μα εμείς. Εμείς το βγάναμε και είχα πει μάλιστα να μπει σε μεγάλο γραφείο του Real Estate που ασχολείται με αυτή τη δουλειά, να παίξει σε 120.000 σημεία σε όλο τον κόσμο. Το οποίο δεν ξέρουμε ποιος θα έρχονταν να το πάρει, γιατί αυτό είναι ένα φιλέτο.
Ναι. Δεν μπορεί να πιστέψει κανείς τη Λευκάδα σήμερα που όλοι ζούμε εδώ και ξέρουμε πόσο περίπου πάνε τα αυτά που είναι παραθαλάσσια κλπ. Ναι. Δεν είναι με 4 ευρώ το μέτρο που περάει μια εκτιμητική εταιρεία στο κάστρο. Έχω την εντύπωση όμως ότι μέσα σε αυτό το οποίο συζητάτε τώρα μεσολαβεί και η τράπεζα. Δηλαδή ναι. Υπάρχουν και οι όροι της τράπεζας για την κατώτερη τιμή. Δεν έχω δει κανένα έγγραφο που να λένε αυτοί δεν συμφωνάμε. Αυτούς τους ενδιαφέρει να πάρουν τα χρήματα. Δεν είναι ότι εμείς αρνούμαστε να πουλήσουμε αυτό το πράγμα ή το κάθε τι από αυτά. Ναι, αλλά στην απάντησή του, για παράδειγμα, στο ΔΣ, για παράδειγμα, όταν το συζητήσατε, εσείς είπατε μειοψηφίσατε τότε. Οι υπόλοιποι που υπερψήφισαν, τι επιχειρήματα είχαν? Τίποτα. Απλά ψήφισαν την πρόταση του Πρόεδρου. Πολύ απλά. Ο Πρόεδρος πρότεινε αυτό και ψήφισαν οι υπόλοιποι. Ψήφισαν γιατί προφανώς. Είναι στα πρακτικά γραμμένα. Έχετε δίκιο, αλλά προφανώς πίστηκαν από την πρόταση του Πρόεδρου για την πίστη. Εντάξει, ναι. Όχι, μα προσπαθούμε να βρούμε λύση. Δεν είναι αυτό το θέμα. Θέλω να πω ότι ουσιαστικά. Εγώ απλά διαφώνησα στο θέμα της τιμής. Ναι, σε τίποτα ναι. άλλο. Στο θέμα της εκκίνησης. Πρέπει να έχεις τιμή εκκίνησης. Ξέρετε, δεν μπορεί να βγάλεις ένα πράγμα χωρίς τιμή εκκίνησης. Έχετε δίκιο. Ένα μπουκαλάκι νερό πάνε να πάρεις από το σούπερ μάρκετ και άμα δεν έχει τιμή, πάνε και μέσα και τη δούνε, θα τον εγγράψουν αυτόν. Όχι να πουλάς ένα κίνητο και να μην λες περίπου κάνει τόσο ή ξεκινάμε από τόσο. Mm-hmm. Δεν βγαίνει σε πληστηριασμό. Πρέπει να βγει σε πλειοδοτικό. Όποιος δώσει τα περισσότερα. Μάλιστα. Κύριε Αργυρέ, εγώ δεν είμαι τώρα ειδικός όπως καταλαβαίνετε. Απλά προσπαθώ λίγο να κατανοήσω τα δεδομένα. Θέλω λίγο συνοψίζοντας σιγά σιγά τη συζήτηση να μου πείτε τι εσείς βλέπετε το επόμενο διάστημα. Δηλαδή, αν για παράδειγμα έχετε δικές σας κόκκινες γραμμές στους χειρισμούς της διοίκησης και στην προσπάθεια που κι εσείς είπατε ότι κάνει για να αντιμετωπίσει το θέμα. Ναι, όλοι μαζί κάνουμε την προσπάθεια, όλοι μαζί βάλαμε πλάτη. Mm-hmm. Έτσι, εκεί είναι ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με αρκετή διαφάνεια. Υπάρχουν οι αποφάσεις που είναι γραμμένες, ο καθένας έχει και την άποψή του. Έτσι, δεν σημαίνει ότι ταιριάζουν πάντα όλες οι σκέψεις και όλες οι ιδέες, αλλά. Εγώ, εν πάση περιπτώσει, επειδή χρόνια δραστηριοποιούμουν και σε άλλα πράγματα, τυχαίνει να γνωρίζω 5 πράγματα παραπάνω. Τυχαίνει. Τώρα, κανείς δεν είναι αλαλάνθαστος, έτσι. Αλλά πρέπει πάντα να προσπαθείς για το εχθρός λέει, του καλού είναι το καλύτερο. Αυτό, γιατί πρέπει να μείνει ο συνεταιρισμός όρθιος. Χρειάζεται στη Λευκάδα, άσχετα αν πολλοί κόσμος λόγω των καταστάσεων δεν ασχολείται με την αγροτική οικονομία ή ασχολούνται ερασιτεχνικά. Μάλιστα. Αλλά τι πρέπει να γίνει. Πρέπει ούτε σε μια συνέλευση τελειώνει αυτή η δουλειά. Γιατί πρέπει να εξηγηθεί σε όλους λεπτομερέστατα το πλάνο για να καταλάβουν πού είμαστε. Θέλει πολύ λεπτό χειρισμό και θέλει κουβέντα με όλο τον κόσμο να φαίνονται οι διαδικασίες πιο δημοκρατικές. Έχετε γιατί δίκιο. Αυτή τη στιγμή δεν διαχειρίζομαι την περιουσία μου την ατομική. Διαχειρίζομαι αυτή τη στιγμή την περιουσία των συνεταιριστών. 1.200 ατόμων. Αυτό το οποίο συζητήσαμε και με τον πρόεδρο είναι ότι αν δεν υπήρχε. Και παίρνω αποφάσεις για όλους αυτούς. Σωστά. Απλά έχω την εντύπωση, με διορθώνεται αν κάνω λάθος, ότι υπάρχει η δυνατότητα αναβολής. Δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν μπορεί να πάει. Μπορεί να πάει η διοίκηση στο ΦΑΝ και να πει: κοίταξε να δεις, έχουμε lockdown. Δεν μπαίνουν οι συνεταιριστές στο WebEx για να συνεδριάσουμε. Θα συνεδριάσω το καλοκαίρι. Μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί. Κοιτάξτε. Δεν μπορεί. Αυτό έχει πει ο πρόεδρος. Να τελειώσουμε μια συνέλευση. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί πρέπει να γίνει. Δεν φτάνει ο χρόνος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εσείς λέτε ότι δεν φτάνει ο χρόνος. Τόσο. Mm-hmm. Δεν φτάνει ο χρόνος της μια συνέλευσης να εξηγηθούν με καθαρό τρόπο το τι ζητάει. Μάλιστα. Το τι ζητάει το ΦΑΝΣ, το τι γίνεται με το συνεταιρισμό στο μέλλον και πώς πρέπει να πάει από εδώ και πέρα. Και το κυριότερο είναι ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια δύσκολη καμπή όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης. Μάλιστα. Και οποιαδήποτε πώληση περιουσιακού στοιχείου θα περάσει πολύ χαμηλά. Αυτό έχει ο κόσμος στο μυαλό του και γι' αυτό υπάρχουν αυτές οι αντιδράσεις. Σωστά. Σε διαφορετική περίπτωση έπρεπε να δώσουμε την ευκαιρία σε μια εταιρεία να το βγάλει, να το διαφημίζει στον κόσμο και να πουληθεί με περισσότερη τιμή και με καθαρότερη διαδικασία, δηλαδή με πιο ανοιχτή διαδικασία. Να φτάσει σε σημείο σε πλειοδοτικό διαγωνισμό. Να είναι 5 να το θέλουν και Μάλιστα. να φτάσει σε πλειοδοτικό.
Μάλιστα, μάλιστα. Να φτάσει δηλαδή σε ένα πλειοδοτικό ο οποίος να πάρει κάποια λεφτά για να μπορέσει να λύσει το πρόβλημα. Μάλιστα. Αυτό είναι το ένα κρατούμενο, αλλά προκειμένου όμως να έρθει η τράπεζα να τα το φάνηση να μας τα πάρει όλα, είναι προτιμότερο, είναι σαν εκείνο που λέμε, άμα πάρει το σπίτι σου φωτιά, πετάς ό,τι προλάβεις έξω αυτό, να το γλιτώσεις. Αυτό έχω καταλάβει εγώ τουλάχιστον. Αυτή αυτό. τη στιγμή αυτό κάνουμε εμείς στην ουσία. Ναι. Δηλαδή, ο σκοπός είναι να μην χάσουμε τα πάντα. Μάλιστα. Καλύτερα να χάσουμε κάτι, δηλαδή να το πουλήσουμε κάτι και ας είναι και πιο αυτό, παρά να χάσουμε τα πάντα. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζητούμενο αυτή τη στιγμή και με ταλαιπωρεί πάρα πολλές μέρες αυτό το πράγμα. Δεν σας κρύβω. Και όχι εμένα μόνο, ίσως και αυτοί που είναι γνώστες και ξέρουν. Εγώ θα σας πω, κύριε Αργυρέ, για να κλείσουμε την κουβέντα, από το 2013 που δημιουργήθηκε αυτός ο σταθμός, έχει καλύψει την πορεία του συνεταιρισμού, έχει καλύψει και τις αντιδράσεις τότε και τις αντιπαραθέσεις επιδίκης του κύριου Λιβιτσάνου. Νιώθω ως πολίτης και ως δημοσιογράφος ότι ο συνεταιρισμός αυτή τη στιγμή πληρώνει λάθη διοικήσεων παρελθοντικών. Και αυτή τη στιγμή έρχεται μια περίοδος που τελικά δεν έχεις χαρτιά στη φαρέτρα και είναι αυτό που είπατε. Όταν το φαντ μου είπε ο πρόεδρος ότι αν δεν συμφωνήσουμε σε 6 μέρες μπαίνει λουκέτο. Εγώ ξέρετε τι με προβληματίζει. Αυτοί που μπορεί να υιοθετούν μια άποψη ας κλείσει ο συνεταιρισμός ή δεν προσφέρει τίποτα. Τι εναλλακτικό προτείνουν, δηλαδή για παράδειγμα ένας συνεταιρισμός αυτή τη στιγμή προσπαθεί να σωθεί ώστε να βάλει υγιείς βάσεις αν μπορεί αύριο μεθαύριο, έτσι δεν είναι, έχετε μια μεγάλη περιουσία. Μπορεί, βεβαίως έχει δυνατότητες πάρα πολλές. Αρκεί να καταφέρει να γλιστρήσει από από αυτή την παγίδα, ναι. Στην οποία, τι γίνεται, δεν μπορείς να δανειστείς, δεν ήταν τίποτε να δανειστούμε με ένα Euribor 2%, ναι. Να πάρουμε ας πούμε αυτά τα 2.800 να τα δώσουμε, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη περιουσία από αυτό το πράγμα και υπάρχουν και νίκια που παίρνει ο συνεταιρισμός και λοιπά, γιατί... τα οποία θα μπορούσαν mm-hmm. να πάνε μέσα εκεί, να πέφτουν μέσα στο λογαριασμό, σωστά. Σε ένα μακροχρόνιο δάνειο και να πληρώνονται. Επίσης έχει ακουστεί... Αλλά επειδή περάσαμε mm-hmm. στην κακή αγροτική, προσέξτε, mm-hmm. για 60-80 χιλιάδες περίπου δόση, χάσαμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Το μεγαλύτερο έγκλημα που έγινε ήταν αυτό που έμεινε απλήρωτο. Σωστά. Αυτό το δάνειο, τα δύο δάνεια, τα μικρά που μείναν απλήρωτα, mm-hmm. και περάσαμε στην κακή τράπεζα. Γιατί άμα ήταν στην τράπεζα Πειραιώσης σήμερα, θα το έλεγες, κύριε, πάρτο, σε παρακαλώ 10 χρόνια πίσω με Euribor 2,2 ή 2,4. Σωστά. Να κάνω τη δουλειά μου. Να μπορώ να επενδύσω, να κάνω και ένα εινοπείο διαφορετικό, να κάνω και ένα λειτουργείο. Οι συνεταιριστές, κύριε Αργυρέ. Κάποια άλλα πράγματα διαφορετικά. Έτσι. Οι συνεταιριστές όμως γνωρίζουν, για παράδειγμα, ότι το σταμάτημα αυτών των μικρών δανείων τώρα που μπήκε ο συνεταιρισμός στην κακή Πειραιώς στο φαντ δημιουργεί αυτή την ασφυξία στο συνεταιρισμό και είναι όλων όσων στα χέρια δεμένα. Το ξέρουν ξεκάθαρα. Γιατί θέλω να πω ότι σε έναν αγρότη που δεν ασχολείται και δεν ξέρει τα δάνεια, αν πας και του πεις πολύ ελεύθερα, ξεπουλάνε την περιουσία μη γνωρίζοντας τις λεπτομέρειες, τότε βεβαίως δημιουργεί μια σφαλμένη εντύπωση, έτσι δεν είναι? Το να πάω κι εγώ σε ένα χωριό και να πω ξεπουλάω, ναι, αλλά θα πρέπει να ξέρουν όλα τα δεδομένα. Γι' αυτό και πρέπει να τα επικοινωνήσετε και να συζητήσετε όλοι οι συνεταιριστές, κύριε Αργυρέ. Και δυστυχώς λεπτομέρειες πιο πολλές, δηλαδή σε ραδιόφωνο, δεν μπορείς να πεις. Φυσικά. Όλες τις λεπτομέρειες. Και δεν είναι το ραδιόφωνο, δεν είναι... Ναι. Τη συνέλευση. Ακριβώς. Όλες τις λεπτομέρειες και όλα τα τικ και όλα την προσοχή που χρειάζεται, πρέπει να την πεις στη συνέλευση και να έχουν και λίγο τη γνώση και να έχουν και την υπομονή να ακούσουν. Πρέπει Σωστά. να υπάρχει και υπομονή. Πράγμα Σωστά. που δεν έχουν. Σωστό αυτό που λέτε. Απλά το ραδιόφωνο αυτή τη στιγμή, επειδή έχει μια μαζικότητα γιατί μας ακούνε χιλιάδες άνθρωποι, δίνει ένα πλαίσιο. Και εσείς αυτή τη στιγμή το πλαίσιο το δικό σας θέσατε με βάση και αυτές τις αναφορές. Κύριε Αργυρέ, να σας ευχαριστώ πολύ. Έχει τελειώσει ο χρόνος εκπομπής και δίνω το τελευταίο λόγο σε εσάς να κλείσετε με το δικό σας σχόλιο για να σας αποδεσμεύσουμε. Ναι. Θα παρακαλέσω όλους τους συνεταιριστές να συμμετέχουν κατά το πλείστον δυνατόν και να φροντίζουν να ενημερώνονται για τα του συνεταιρισμού και για το συνεταιρίζεστε, διότι τα επόμενα χρόνια όποιος ασχολείται με αγροτική παραγωγή θα πρέπει να υπάρχει ομάδα και να είναι συνεταιριστής για να μπορεί να τον καλύπτει σε διάφορα πράγματα, παραδείγματος χάρη. Όποιος είναι συνεταιριστής θα παίρνει μια μικρή
ελάμβρηση στη φορολογία. Mm-hmm. Που είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Ήδη παρέχουμε πάρα πολλές υπηρεσίες με το συνεταιρισμό και κάνουν πολλές φιλότιμες προσπάθειες και τα παιδιά που είναι εκεί σε αυτό τον τομέα, mm-hmm. στον τομέα των επιδοτήσεων, και τα παιδιά που είναι στο μαγαζί πάνω με τα αγροεφόδια. Γιατί λόγω της κατάστασης δεν μπορούμε να προσλάβουμε και κόσμο, γιατί έχουμε το θέμα του τα έσοδα-έξοδα. Σωστά. Είναι πενχρά κατά κάποιο τρόπο. Σωστά, σωστά. Ναι. Κύριε Αργυρέ, εδώ θα είμαστε. Εύχομαι να πάρθουν οι σωστές οι αποφάσεις και έστω να ξεγλιστρήσετε από αυτή την περιπέτεια, γιατί νομίζω ότι είναι, και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει ένας αγροτικός συνεταιρισμός. Είναι από τους πιο ιστορικούς. Θα πρέπει ίσως κάποια στιγμή να μιλήσουμε αναλυτικά και για το τι έχει κάνει αυτός ο συνεταιρισμός στο παρελθόν και πόσο έχει συνδράμει ίσως και στην τοπική οικονομία. Γιατί, όπως είπαμε, αυτή η μεγάλη περιουσία δεν δημιουργήθηκε έτσι απλά που έχετε τώρα. Είναι όμως μια άλλη κουβέντα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας, κύριε Αργυρέ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ.